και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και αξιοποιεί τους κοινοτικούς πόρους με έναν πολύ ενδιαφέροντα τρόπο. Γιατί γίνεται τώρα και η όλη κουβέντα και η συζήτηση και ουσία για το Juncker Plan. Ήδη υπάρχει πάλι μια κρατική επιχείρηση, η οποία ήταν η πρώτη η οποία επέκειται την ένταξη, άρα με πολλούς τρόπους η Κρήτη πρωτοπορεί. Και είναι ένας τρόπος στον οποίο οι κοινοτικοί πόροι χρησιμοποιούνται με έναν μοχλευτικό τρόπο, άρα ήταν 4,7 εκατομμύρια σε 13 εκατομμύρια επένδυση. Και την ίδια ώρα οι πόροι αυτοί θα επανεπιστρέψουν, γιατί είναι δανειακοί πόροι χαμηλότοπου επιτοκίου, άρα δίνεται ρευστότητα, χαμηλότοπη, αυτό που χρειάζεται η ελληνική οικονομία, θα επιστρέψουν για να γίνουν ξανά νέες επενδύσεις ανάλογες. Το έργο αυτό, ήμασταν κάποιες στιγμές στην κόψη του, και ο λόγος που ήμασταν στην κόψη του ήταν διότι και το Τζέσικα όπως και η Ευρωπαϊκή Πόρη έχουν συγκεκριμένα χρονικά και βεβαίως και τον κύριο Υπουργό, διότι για κάθε ένα έργο το οποίο ήταν πέρα του 2015, κάθε ένα έκαστο έργο, γιατί δεν θα έπρεπε να το χρησιμοποιήσουμε με μη φιδό και να εντάσσουμε συνεχώς έργα τα οποία δεν θα μπορούσαν ίσως και τέλος του 2016 να υλοποιηθούν, ουσιαστικά για κάθε ένα έκαστο έργο υπήρξε συγκεκριμένη απόφαση του Υπουργείου Ανάπτυξης και συγκεκριμένα του Υπουργού. Επομένως, το έργο συνεχίζεται, οφείλεται καταρχάς σε εσάς, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, την οποία ευχαριστούμε, Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων αρρωγό σε όλη τη διαδικασία και στην πίστη του Υπουργείου και του κ. Υπουργού ότι το έργο αυτό πραγματικά θα υλοποιηθεί, όπως βεβαίως το βλέπουμε ήδη. Σας ευχαριστώ πολύ και καλημέρα.